δεν βλέπεις εσύ ότι είναι τίποτα σοβαρό, έτσι. Παιδικό είναι. Παιδικό είναι. Δεν είναι Α, κάπου ακούμπησε, ναι. Κάπου το ακούμπησε, φαίνεται. Μπράβο, ναι, τίποτα δεν είναι. Και έχει κοπεί αυτό. Πρόσεξε, αυτό δεν έχει κοπεί. Αυτό μου χτύπησε αυτό και μου το έβγαλε από εδώ. Και από εδώ μου κάνει δηλαδή. Όλο αυτό εδώ. Εσύ το ξεβίδωσες αυτό, το είδες? Ξέρεις γιατί στο λέω? Για μήπως έχουν χαλάσει οι βόλτες μέσα. Αυτό δεν με ενδιαφέρει. Εγώ θα παρακολουθήσω και Οι βόλτες μέσα στο μοτέρ. Δεν υπάρχει περίπτωση.